Μάθημα 1. Νομίζω ότι πρέπει να βρούμε μια θέση στάθμευσης σύντομα. Άννα, νομίζω ότι πρέπει να βρούμε θέση στάθμευσης σύντομα. Γίνεται γεμάτος εδώ γύρω. Έχεις δίκιο, Τζον. Ας προσέξουμε έναν χώρο στάθμευσης ή έναν χώρο στο δρόμο. Βλέπω ένα γκαράζ μπροστά. Να πάμε εκεί? Ακούγεται σαν καλή επιλογή, Τζον. Τα γκαράζ στάθμευσης έχουν συνήθως άφθονο διαθέσιμο χώρο. Αληθινή. Επιπλέον, είναι ένα ασφαλές μέρος για να αφήσετε το αυτοκίνητο ενώ εξερευνούμε την περιοχή. Ας φροντίσουμε να ελέγξουμε τις τιμές στάθμευσης και τυχόν χρονικούς περιορισμούς πριν σταθμεύσουμε. Καλή ιδέα, Άννα. Δεν θέλουμε εκπλήξεις όταν έρθει η ώρα να φύγουμε. Κοίτα, υπάρχει ένα κενό μέρος κοντά στην είσοδο. Ας πάμε για αυτό. Τέλεια. Να είστε προσεκτικοί κατά τον ελιγμό του αυτοκινήτου στο σημείο. Θα το πάρω αργά και θα προσέχω τους πεζούς και άλλα οχήματα. Ωραία δουλειά, Άννα. Πάρκαρες τέλεια το αμάξι. Ευχαριστώ, Τζον. Η ομαδική εργασία το κάνει ευκολότερο. Τώρα, ας φροντίσουμε να θυμηθούμε το επίπεδο στάθμευσης ή το τμήμα μας, ώστε να βρούμε το αυτοκίνητο αργότερα. Θα τραβήξω μια φωτογραφία της πινακίδας ή θα την σημειώσω στο τηλέφωνό μου. Υπέροχη ιδέα. Είναι εύκολο να ξεχάσουμε που σταθμεύσαμε, ειδικά σε μια πολυσύχναστη περιοχή. Εντάξει, το αμάξι μας είναι σταθμευμένο με ασφάλεια. Τώρα, ας πάμε να απολαύσουμε το χρόνο μας χωρίς να ανησυχούμε γι' αυτό. Απολύτως, Άννα. Ας εξερευνήσουμε και να έχουμε μια φανταστική μέρα. Είμαι ενθουσιασμένος, Τζον. Ας αξιοποιήσουμε στο έπακρο τον χρόνο μας εδώ. Φεύγουμε. Καλή διασκέδαση, Άννα. Και εσύ, Τζον. Ας συναντηθούμε εδώ αργότερα και ας γυρίσουμε σπίτι μαζί. Ακούγεται σαν σχέδιο, Άννα. Τα λέμε σε λίγες ώρες. Τα λέμε σύντομα, Τζον. Απολαύστε τον εαυτό σας. Μάθημα 2. Πώς είναι ο ύπνος σου τελευταία? Άννα, πώς πήγε ο ύπνος σου τελευταία, κοιμάσαι καλά? Για Τζον. Ευχαριστώ που ρωτήσατε. Συνολικά, κοιμάμαι αρκετά καλά. Τι λες για σένα? Χαίρομαι που το ακούω, Άννα. Έχω πρόβλημα να κοιμηθώ τελευταία. Λυπάμαι που το ακούω αυτό, Τζον. Έχετε δοκιμάσει τεχνικές που θα σας βοηθήσουν να χαλαρώσετε πριν από το κρεβάτι? Προσπαθώ να δημιουργήσω μια ρουτίνα για ύπνο. Διάβασα ένα βιβλίο και ακούω χαλαρωτική μουσική πριν σβήσω τα φώτα. Ωραία ιδέα, Τζον. Η καθιέρωση μιας ρουτίνας μπορεί να σηματοδοτήσει στο σώμα σας ότι ήρθε η ώρα να χαλαρώσετε. Ελπίζω να βοηθήσει. Φροντίζω επίσης να δημιουργήσω ένα άνετο περιβάλλον ύπνου, όπως το να διατηρώ το δωμάτιο σκοτεινό και δροσερό. Και αυτό είναι σημαντικό, Τζον. Ένα άνετο και ευνοϊκό περιβάλλον ύπνου μπορεί να κάνει μεγάλη διαφορά. Συμφωνώ. Προσπαθώ επίσης να περιορίσω τον χρόνο οθόνης μου πριν κοιμηθώ. Υποτίθεται ότι βοηθάει να κοιμηθείς γρηγορότερα. Αυτή είναι μια καλή στρατηγική. Το μπλε φως από τις οθόνες μπορεί να διαταράξει τα πρότυπα ύπνου μας. Η ανάγνωση ενός βιβλίου είναι μια εξαιρετική εναλλακτική λύση. Το έχω δοκιμάσει και εγώ αυτό. Ήταν μια μικρή πρόκληση να σπάσω τη συνήθεια, αλλά είμαι αποφασισμένος να βελτιώσω τον ύπνο μου. Είμαι περήφανος για σένα, Τζον.
Χρειάζεται χρόνος για να κάνετε αλλαγές, αλλά είμαι σίγουρος ότι θα δείτε βελτιώσεις σύντομα. Ευχαριστώ, Άννα. Εκτιμώ την υποστήριξή σας. Τι λες για σένα, οποιασδήποτε συμβουλές για έναν καλό ύπνο? Λοιπόν, προσπαθώ να δημιουργήσω ένα σταθερό πρόγραμμα ύπνου, πηγαίνοντας για ύπνο και ξυπνώντας την ίδια ώρα κάθε μέρα. Αυτό είναι ένα καλό σημείο. Το σώμα μας ευδοκιμεί με τη ρουτίνα, οπότε ένα σταθερό πρόγραμμα ύπνου μπορεί να βοηθήσει στη ρύθμιση του εσωτερικού μας ρολογιού. Ακριβώς. Θεωρώ επίσης χρήσιμο να ασχοληθώ με τεχνικές χαλάρωσης, όπως βαθιά αναπνοή ή απαλό τέντομα πριν από το κρεβάτι. Θα δοκιμάσω και αυτές τις τεχνικές. Ακούγεται σαν ένας πολύ καλός τρόπος για να ηρεμήσετε το μυαλό και να προετοιμαστείτε για ύπνο. Ελπίζω να δουλέψουν για σένα, Τζον. Θυμηθείτε, είναι σημαντικό να είστε υπομονετικοί με τον εαυτό σας και να δώσετε στο σώμα σας χρόνο να προσαρμοστεί. Θα το κάνω, Άννα. Σας ευχαριστώ για τη συμβουλή. Ας πάρουμε και οι δυο μας έναν καλό ύπνο. Στην υγειά σου, Τζον. Σας εύχομαι ξεκούραστες νύχτες μπροστά. Να προσέχεις. Και εσύ, Άννα. Γλυκά όνειρα. Μάθημα 3. Πώς το πληρώνετε συνήθως? Γιάννα, έχετε λάβει τον λογαριασμό σας ακόμα? Πώς το πληρώνετε συνήθως? Χρησιμοποιείτε πιστωτική κάρτα. Για Τζον. Ναι, έλαβα τον λογαριασμό. Συνήθως το πληρώνω online χρησιμοποιώντας την πιστωτική μου κάρτα. Αυτό ακούγεται βολικό. Θεωρείτε εύκολο να κάνετε πληρωμές στο διαδίκτυο? Οπωσδήποτε. Είναι μια γρήγορη και χωρίς προβλήματα διαδικασία. Μπορώ να κάνω την πληρωμή από την άνεση του σπιτιού μου. Σκέφτηκα επίσης να αλλάξω σε διαδικτυακές πληρωμές. Φαίνεται πιο αποτελεσματικό από τη σύνταξη και την αποστολή επιταγής. Πραγματικά, είναι, Τζον. Με τις ηλεκτρονικές πληρωμές, μπορείτε να αποφύγετε την ταλαιπωρία της σύνταξης επιταγών και της αναμονής για επεξεργασία τους. Αυτό είναι ένα καλό σημείο. Επιπλέον, είναι ευκολότερο να παρακολουθείτε τις πληρωμές και να βλέπετε το ιστορικό συναλλαγών στο διαδίκτυο. Απολύτως. Μπορείτε να αποκτήσετε πρόσβαση στο ιστορικό πληρωμών σας ανά πάσα στιγμή και να έχετε μια σαφή καταγραφή των εξόδων σας. Έχετε ανησυχίες σχετικά με την ασφάλεια κατά την πραγματοποίηση ηλεκτρονικών πληρωμών? Είναι σημαντικό να είστε προσεκτικοί, αλλά οι περισσότεροι αξιόπιστοι ιστότοποι διαθέτουν ασφαλείς πύλες πληρωμής. Απλώς βεβαιωθείτε ότι χρησιμοποιείτε αξιόπιστες πλατφόρμες και διατηρείτε τα προσωπικά σας στοιχεία ασφαλή. Θα το έχω αυτό στο μυαλό μου. Είναι καλό να γνωρίζουμε ότι υπάρχουν μέτρα ασφαλείας για την προστασία των πληροφοριών μας. Οπωσδήποτε. Αναζητήστε πάντα το εικονίδιο κλειδώματος ή το HTTPS στη διεύθυνση του ιστότοπου για να διασφαλίσετε μια ασφαλή σύνδεση. Ευχαριστώ για τη συμβουλή, Άννα. Θα δοκιμάσω τις διαδικτυακές πληρωμές και θα δω πώς θα πάει. Είσαι ευπρόσδεκτος, Τζον. Είμαι σίγουρος ότι θα το βρείτε βολικό μόλις το καταλάβετε. Το ελπίζω. Ευχαριστούμε που μοιραστήκατε την εμπειρία σας με τις διαδικτυακές πληρωμές. Κανένα πρόβλημα, Τζον. Εάν έχετε οποιασδήποτε ερωτήσεις ή χρειάζεστε βοήθεια, μην διστάσετε να ρωτήσετε. Το εκτιμώ αυτό, Άννα. Είσαι πάντα τόσο χρήσιμος. Ευχαριστώ και πάλι. Χαίρομαι που βοηθάω, Τζον. Είμαστε εδώ για να υποστηρίξουμε ο ένας τον άλλον. Ας κάνουμε τη διαχείριση των λογαριασμών μας εύκολη. Απολύτως, Άννα. Ακολουθούν ευκολότερες και πιο βολικές πληρωμές λογαριασμών. Στην υγεία σας. Στην υγειά σου, Τζον.
Σας εύχομαι μια εμπειρία πληρωμής λογαριασμών χωρίς άγχος. Να προσέχεις. Μάθημα 4. Ένα νέο παιδικό χώρο στο πάρκο. Άννα, άκουσα ότι υπάρχει καινούριος παιδότοπος στο πάρκο. Το έχεις δει? Μάλιστα, Τζον. Επισκέφτηκα το πάρκο πρόσφατα και ο χώρος παιχνιδιού του νέου παιδιού είναι φανταστικός. Αυτό είναι υπέροχο. Τι είδους εξοπλισμό έχουν για να παίξουν τα παιδιά? Έχουν κούνιες, τσουλήθρες, γυμναστήριο ζούγκλας, ακόμη και ένα sandbox. Είναι πολύ διασκεδαστικό για παιδιά όλων των ηλικιών. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Είμαι βέβαιος ότι τα παιδιά θα ήθελαν να περάσουν χρόνο εκεί και να περάσουν υπέροχα. Οπωσδήποτε. Είναι ένα ασφαλές και ευχάριστο μέρος για τα παιδιά να τρέξουν, να πηδούν και να αφήσουν τη φαντασία τους να πετάξει. Είναι ο χώρος παιχνιδιού περιφραγμένος, θέλω να βεβαιωθώ ότι είναι ασφαλές για τα παιδιά να παίζουν ελεύθερα. Μάλιστα, Τζον. Ο χώρος παιχνιδιού είναι περιφραγμένος, γεγονός που προσθέτει ένα επιπλέον επίπεδο ασφάλειας και ηρεμίας για τους γονείς. Αυτό είναι καθησυχαστικό. Είναι σημαντικό να υπάρχει ένα ασφαλές περιβάλλον για να παίζουν τα παιδιά. Απολύτως. Η ασφάλεια είναι κορυφαία προτεραιότητα όσον αφορά τους χώρους παιχνιδιού των παιδιών. Υπάρχουν παγκάκια ή καθιστικά κοντά για να χαλαρώσουν οι γονείς παρακολουθώντας τα παιδιά τους. Ναι, έχουν παγκάκια και τραπέζια πικνίκ γύρω από τον χώρο παιχνιδιού. Οι γονείς μπορούν άνετα να παρακολουθήσουν τα παιδιά τους ενώ κάθονται ή απολαμβάνουν ένα σνακ. Αυτό είναι βολικό. Οι γονείς μπορούν να κάνουν ένα διάλειμμα και να είναι αρκετά κοντά για να επιβλέπουν τα παιδιά τους. Ακριβώς. Είναι μια προσεκτική προσθήκη στο σχεδιασμό του χώρου παιχνιδιού. Χαίρομαι που δημιούργησαν έναν τόσο υπέροχο χώρο για να διασκεδάσουν τα παιδιά και για να χαλαρώσουν οι γονείς. Και εγώ, Τζον. Είναι σημαντικό για τα παιδιά να έχουν ένα μέρος όπου μπορούν να παίξουν και να είναι ενεργά. Σίγουρα θα φέρω την ανιψιά και τον ανιψιό μου στο πάρκο για να εξερευνήσουν τη νέα περιοχή παιχνιδιού. Θα το λατρέψουν, Τζον. Θα είναι μια μεγάλη ευκαιρία για αυτούς να διασκεδάσουν και να κάψουν λίγη ενέργεια. Ανυπομονώ για αυτό. Ευχαριστώ που με ενημέρωσες για τον νέο χώρο παιχνιδιού, Άννα. Είσαι ευπρόσδεκτος, Τζον. Χαίρομαι που μπόρεσα να μοιραστώ μαζί σας τα συναρπαστικά νέα. Απολαύστε το χρόνο σας στο πάρκο. Ευχαριστώ, Άννα. Να έχετε μια υπέροχη μέρα. Μάθημα 5. Σκοπεύω να μαγειρέψω μακαρόνια για δείπνο απόψε. Άννα, σκοπεύω να μαγειρέψω μακαρόνια για δείπνο απόψε. Έχετε συμβουλές για την παρασκευή μιας νόστιμης σάλτσα σπαγκέτι? Απολύτως, Τζον. Η παρασκευή μιας νόστιμης σάλτσας σπαγκέτι έχει να κάνει με την ισορροπία και τις γεύσεις. Να τη προτείνω. Τέλεια, ακούω όλα. Ποιο είναι το πρώτο βήμα? Ξεκινήστε σοτάροντας μερικά ψιλοκομμένα κρεμμύδια και σκόρδο σε ελαιόλαδο μέχρι να γίνουν αρωματικά και ημιδιαφανή. Το πήρα. Τα κρεμμύδια και το σκόρδο είναι απαραίτητα για την προσθήκη γεύσης στη σάλτσα. Ναι, είναι. Μόλις μαγειρευτούν τα κρεμμύδια και το σκόρδο, μπορείτε να προσθέσετε σάλτσα ντομάτας ή θρηματισμένες ντομάτες στο δοχείο. Πρέπει να προσθέσω βότανα ή μπαχαρικά στη σάλτσα? Οπωσδήποτε. Η προσθήκη ενός μείγματος ιταλικών βοτάνων όπως βασιλικός, ρίγανη και θυμάρι θα ενισχύσει τη γεύση. Μπορείτε επίσης να προσθέσετε μια πρέζα νυφάδες κόκκινου πιπεριού για λίγη θερμότητα αν θέλετε.
Ακούγεται πεντανόστιμο. Θα φροντίσω να έχω έτοιμα αυτά τα βότανα και τα μπαχαρικά. Τέλεια! Αφήστε τη σάλτσα να σιγοβράσει για λίγο για να επιτρέψετε στις γεύσεις να ενωθούν. Μπορείτε να προσθέσετε λίγο ζάχαρη για να εξισορροπήσετε την οξύτητα των ντοματών. Το βράσιμο της σάλτσας ακούγεται σημαντικό. Πόσο καιρό πρέπει να το αφήσω να σιγοβράσει? Εξαρτάται από το πόσο χρόνο έχετε, αλλά θα πρότεινα να το σιγοβράσετε για τουλάχιστον 30 λεπτά έως 1 ώρα για την καλύτερη γεύση. Αυτό βγάζει νόημα. Θα σχεδιάσω ανάλογα να δώσω στη σάλτσα αρκετό χρόνο για να αναπτύξει τις γεύσεις της. Τέλεια! Λίγο πριν το σερβίρετε, μπορείτε να καρικεύσετε τη σάλτσα με αλάτι και πιπέρι για γεύση. Θα φροντίσω να το δοκιμάσω και να προσαρμόσω το καρύκευμα όπως απαιτείται. Αυτή είναι μια καλή προσέγγιση. Και μην ξεχάσετε να μαγειρέψετε τα μακαρόνια σύμφωνα με τις οδηγίες συσκευασίας. Το al dente είναι συνήθως η προτιμόμενη υφή. Θα προσέχω τα ζυμαρικά για να βεβαιωθώ ότι μαγειρεύονται σωστά. Μόλις μαγειρευτούν τα ζυμαρικά, στραγγίστε τα και ανακατέψτε τα με τη σάλτσα. Μπορείτε επίσης να το συμπληρώσετε με λίγο τριμμένο τυρί παρμεζάνα πριν το σερβίρετε. Γιαμ! Μου αρέσει να προσθέτω τυρί παρμεζάνα στα μακαρόνια μου. Προσθέτει έναν ωραίο πλούτο. Σίγουρα το κάνει. Και εκεί το έχετε, ένα νόστιμο σπιτικό πιάτο σπαγκέτι. Σας ευχαριστώ πολύ για τις συμβουλές, Άννα. Ανυπομονώ να προσπαθήσω να το φτιάξω απόψε. Είσαι ευπρόσδεκτος, Τζον. Είμαι σίγουρος ότι τα μακαρόνια σας θα γίνουν φανταστικά. Απολαύστε το μαγείρεμα σας. Θα το κάνω, Άννα. Και ίσως μπορείς να έρθεις να το δοκιμάσεις μαζί μου. Ακούγεται σαν σχέδιο, Τζον. Θα ήθελα πολύ να δοκιμάσω τα σπιτικά σπαγκέτι σας. Τα λέμε αργότερα. Τα λέμε σύντομα, Άννα. Μάθημα 6. Ελπίζω να απολαμβάνετε τη διαμονή σας στο ξενοδοχείο. Για Άννα, ελπίζω να απολαμβάνετε τη διαμονή σας στο ξενοδοχείο. Είναι όλα εντάξει. Για Τζον, ευχαριστώ που ρωτήσατε. Ναι, όλα πάνε καλά μέχρι στιγμής. Το ξενοδοχείο είναι αρκετά άνετο. Χαίρομαι που το ακούω. Είχατε προβλήματα ή ανησυχίες κατά τη διάρκεια της διαμονής σας? Όχι πραγματικά, Τζον. Το προσωπικό ήταν φιλικό και εξυπηρετικό. Το δωμάτιο είναι καθαρό και οι ανέσεις είναι ωραίες. Αυτό είναι υπέροχο. Είναι πάντα ανακούφιση όταν όλα πάνε ομαλά κατά τη διάρκεια μιας διαμονής στο ξενοδοχείο. Απολύτως. Κάνει όλη την εμπειρία πιο ευχάριστη και χαλαρωτική. Έχετε δοκιμάσει το εστιατόριο του ξενοδοχείου ή την υπηρεσία δωματίου? Ναι, έφαγα δείπνο στο εστιατόριο χθες το βράδυ. Το φαγητό ήταν νόστιμο και η εξυπηρέτηση ήταν γρήγορη. Αυτό είναι υπέροχο. Είναι βολικό να έχετε ένα καλό εστιατόριο μέσα στο ξενοδοχείο. Οπωσδήποτε. Εξοικονομεί χρόνο και προσπάθεια, ειδικά μετά από μια κουραστική ημέρα εξερεύνησης ή εργασίας. Είχατε την ευκαιρία να δείτε άλλες εγκαταστάσεις, όπως το γυμναστήριο ή την πισίνα? Μάλιστα, Τζον. Πήγα να κολυμπήσω στην πισίνα σήμερα το πρωί. Ήταν αναζωογονητικό και καλά συντηρημένο. Είναι ωραίο να έχετε αυτές τις επιπλέον ανέσεις για να χαλαρώσετε και να παραμείνετε δραστήριοι κατά τη διάρκεια της διαμονής σας. Συμφωνώ. Προσθέτει αξία στη συνολική εμπειρία και διασκεδάζει τους επισκέπτες.
Είχατε κάποια ειδικά αιτήματα ή χρειάζεστε βοήθεια από το προσωπικό του ξενοδοχείου? Όχι, δεν είχα συγκεκριμένα αιτήματα, αλλά ζήτησα μερικές επιπλέον πετσέτες και παραδόθηκαν αμέσως. Είναι καλό να γνωρίζετε ότι το προσωπικό ανταποκρίνεται και προσέχει στις ανάγκες των επισκεπτών. Απολύτως. Η εξυπηρέτηση πελατών τους ήταν αξιέπαινη μέχρι στιγμής. Λοιπόν, χαίρομαι που ακούω ότι όλα πάνε ομαλά για σένα στο ξενοδοχείο. Ευχαριστώ, Τζον. Ήταν μια ευχάριστη διαμονή συνολικά. Εάν χρειάζεστε κάτι ή έχετε οποιασδήποτε ερωτήσεις, μη διστάσετε να με ενημερώσετε. Θα το κάνω, Τζον. Σας ευχαριστώ για την ευγενική προσφορά σας. Ελπίζω να έχετε μια υπέροχη μέρα. Είσαι ευπρόσδεκτη, Άννα. Απολαύστε το υπόλοιπο της διαμονής σας και φροντίστε. Ευχαριστώ, Τζον. Να προσέχεις κι εσύ. Αντίο. Μάθημα 7. Θέλετε να πάρετε ταξί στο εστιατόριο απόψε? Γιάννα, θέλετε να πάρετε ταξί στο εστιατόριο απόψε? Για Τζον, ακούγεται σαν καλή ιδέα. Μπορεί να είναι πιο βολικό από το να παίρνετε τα μέσα μαζικής μεταφοράς. Συμφωνώ. Η λήψη ταξί θα μας εξοικονομήσει χρόνο και δεν θα χρειαστεί να ανησυχούμε για την έβρεση χώρου στάθμευσης. Οπωσδήποτε. Επιπλέον, μπορούμε να χαλαρώσουμε και να απολαύσουμε τη βόλτα αντί να πλοηγηθούμε στην κυκλοφορία. Να καλέσω ταξί για μας. Ναι, σε παρακαλώ. Ας καλέσουμε ταξί για να μας πάρει από το ξενοδοχείο. Εντάξει, θα κάνω το τηλεφώνημα. Γνωρίζετε το όνομα και τη διεύθυνση του εστιατορίου? Ναι, ονομάζεται Καφέ η Ιτάλια και βρίσκεται στην κεντρική οδό 123. Το πήρα. Θα ενημερώσω την υπηρεσία ταξί για τον προορισμό. Ευχαριστώ, Τζον. Εκτιμώ τη βοήθειά σας. Κανένα πρόβλημα, Άννα. Είμαι στην ευχάριστη θέση να βοηθήσω. Είναι πάντα καλό να έχετε ένα ομαλό σχέδιο μεταφοράς. Απολύτως. Κάνει το βράδυ πιο ευχάριστο όταν δεν χρειάζεται να ανησυχούμε για την εφοδιαστική. Έκανα την κλήση και το ταξί θα είναι εδώ σε περίπου 10 λεπτά. Τέλεια. Αυτό μας δίνει αρκετό χρόνο για να μαζέψουμε τα πράγματά μας και να κατευθυνθούμε στο λόμπι. Ας σιγουρευτούμε ότι έχουμε όλα όσα χρειαζόμαστε πριν φύγουμε από το δωμάτιο του ξενοδοχείου. Καλή ιδέα. Θα πάρω την τσάντα μου και θα σιγουρευτώ ότι έχω το τηλέφωνό μου μαζί μου. Θα κάνω το ίδιο. Είναι πάντα σημαντικό να κάνετε διπλό έλεγχο πριν φύγετε. Η υπηρεσία ταξί είναι συνήθως αξιόπιστη, αλλά είναι καλύτερα να είστε προετοιμασμένοι. Απολύτως. Η ασφάλεια και η ετοιμότητα είναι το κλειδί κατά τη χρήση οποιασδήποτε υπηρεσίας μεταφοράς. Χαίρομαι που αποφασίσαμε να πάρουμε ταξί. Θα κάνει το βράδυ μας πιο βολικό και χωρίς άγχος. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο, Άννα. Ας κατευθυνθούμε στο λόμπι και να περιμένουμε να φτάσει το ταξί. Ακούγεται σαν σχέδιο, Τζον. Σας ευχαριστώ και πάλι που φροντίσατε για τις ρυθμίσεις των ταξί. Είσαι ευπρόσδεκτη, Άννα. Θα χαρώ να βοηθήσω. Ας περάσουμε μια υπέροχη βραδιά στο εστιατόριο. Ας απολαύσουμε το δείπνο μας. Ευχαριστώ, Τζον. Πάμε να πάμε. Πάμε να πάμε. Μάθημα 8. Έχω τη διάθεση να δοκιμάσω μια νέα κουζίνα. Γιάννα, έχω τη διάθεση να δοκιμάσω μια νέα κουζίνα. Έχετε οποιασδήποτε προτάσεις?
Για Τζον, τι θα λέγατε για την εξερεύνηση της Ινδικής κουζίνας? Είναι γνωστό για τις πλούσιες γεύσεις του και την ποικιλία των πιάτων του. Αυτό ακούγεται ενδιαφέρον. Δεν έχω δοκιμάσει ποτέ ινδικό φαγητό πριν. Ποια είναι μερικά δημοφιλή πιάτα? Λοιπόν, υπάρχουν πολλές νόστιμες επιλογές. Ένα κλασικό πιάτο είναι το κοτόπουλο βουτύρου, το οποίο είναι ένα κρεμώδες και γευστικό κάρι κοτόπουλου. Μια άλλη δημοφιλής επιλογή είναι το κοτόπουλο τίκα μασόλα, το οποίο έχει μια πικάντικη σάλτσα με βάση την ντομάτα. Αυτά ακούγονται νόστιμα. Υπάρχουν επιλογές για χορτοφάγους. Απολύτως. Ένα δημοφιλές χορτοφαγικό πιάτο είναι το παλακ πέινερ, το οποίο παρασκευάζεται με σπανάκι και τυρί κότιτζ. Μια άλλη επιλογή είναι το αλού γκόουμπι, το οποίο είναι ένα κουνουπίδι και κάρι πατάτας. Δεν είμαι εξοικειωμένος με αυτά τα συστατικά, αλλά ακούγονται ενδιαφέροντα. Υπάρχουν πικάντικα πιάτα. Ναι, η Ινδική κουζίνα είναι γνωστή για τον μπαχαρικό της. Αν σας αρέσει το πικάντικο φαγητό, μπορείτε να δοκιμάσετε ένα πιάτο όπως το βίντλου, το οποίο είναι ένα φλογερό κάρι με κρέας ή πατάτες. Απλώς φροντίστε να ενημερώσετε τον διακομιστή για την προτίμηση μπαχαρικών σας. Μου αρέσει το πικάντικο φαγητό, οπότε το βίνταλου ακούγεται συναρπαστικό. Υπάρχουν συνοδευτικά πιάτα ή ψωμιά που ταιριάζουν καλά με την Ινδική κουζίνα. Απολύτως. Το νόν είναι ένα δημοφιλές ινδικό ψωμί που μπορείτε να χρησιμοποιήσετε για να μαζέψετε το κάρι. Μπορείτε επίσης να δοκιμάσετε λίγο αρωματικό ρύζι μπάσματι ως συνοδευτικό πιάτο. Το ρύζι νον και μπασμότι ακούγονται σαν υπέροχα συνοδευτικά. Ανυπομονώ να τα δοκιμάσω. Είμαι σίγουρη ότι θα τα απολαύσετε, Τζον. Η Ινδική κουζίνα προσφέρει μια μεγάλη ποικιλία γεύσεων και υφών για εξερεύνηση. Ακούγεται σαν μια μαγειρική περιπέτεια. Ξέρετε κάποια καλά ινδικά εστιατόρια κοντά? Ναι, υπάρχει ένα ιδιαίτερα συνιστόμενο ινδικό εστιατόριο που ονομάζεται Spice Delight, λίγα τετράγωνα μακριά από εδώ. Αυτό είναι βολικό. Ας κατευθυνθούμε εκεί και να ζήσουμε μαζί την Ινδική κουζίνα. Ακούγεται σαν σχέδιο, Τζον. Είμαι ενθουσιασμένος που μοιράζομαι αυτήν τη νέα γαστρονομική εμπειρία μαζί σας. Ομοίως, Άννα. Η δοκιμή νέων κουζινών είναι πάντα ένα συναρπαστικό και νόστιμο ταξίδι. Πάμε να απολαύσουμε την Ινδική γιορτή μας, Τζον. Είμαι σίγουρος ότι θα είναι μια αξέχαστη εμπειρία φαγητού. Απολύτως, Άννα. Ας πάμε να απολαύσουμε τις γεύσεις της Ινδικής κουζίνας. Μάθημα 9. Χρησιμοποιείτε το Facebook. Γιάννα, χρησιμοποιείτε το Facebook? Για Τζον, ναι, είμαι στο Facebook. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να παραμείνετε συνδεδεμένοι με φίλους και συγγενείς. Αυτό είναι ωραίο. Πρόσφατα μπήκα και στο Facebook. Είναι ωραίο να βλέπεις τι κάνουν όλοι. Σίγουρα σας βοηθά να μείνετε ενημερωμένοι για τη ζωή των ανθρώπων. Έχετε συνδεθεί με πολλούς φίλους ακόμα? Όχι πολύ, αλλά έχω προσθέσει μερικούς φίλους από το κολέγιο και μερικούς συναδέλφους. Τι λες για σένα? Έχω αρκετούς φίλους στο Facebook. Είναι ωραίο να βλέπεις τις δημοσιεύσεις και τις φωτογραφίες τους από καιρό σε καιρό. Συμφωνώ. Είναι ένας βολικός τρόπος για να διατηρείτε επαφή, ειδικά με φίλους που ζουν μακριά. Απολύτως. Είναι επίσης μια πλατφόρμα όπου μπορείτε να ανακαλύψετε ενδιαφέροντα άρθρα και να συμμετάσχετε σε ομάδες με βάση τα ενδιαφέροντά σας. Αυτό είναι αλήθεια. Έχω συμμετάσχει σε μερικές ομάδες που σχετίζονται με τα χόμπι μου και ήταν διασκεδαστικό να αλληλεπιδράτε με ομοειδεάτες. Αυτό είναι υπέροχο. Μπορεί να είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να συνδεθείτε με άτομα που έχουν παρόμοια ενδιαφέροντα.
Υπάρχουν συγκεκριμένες λειτουργίες ή δραστηριότητες στο Facebook που σας αρέσουν? Μου αρέσει να περιηγούμε στη ροή ειδήσεων και να βλέπω τι κάνουν οι φίλοι μου. Μου αρέσει επίσης να μοιράζομαι ενημερώσεις και φωτογραφίες δικές μου. Ακούγεται διασκεδαστικό. Εξακολουθώ να εξερευνώ τις διαφορετικές δυνατότητες του Facebook, αλλά το απολαμβάνω μέχρι στιγμής. Πάρε χρόνο για εξερεύνηση, Τζον. Υπάρχουν πολλές δυνατότητες και ρυθμίσεις που μπορείτε να προσαρμόσετε με βάση τις προτιμήσεις σας. Ευχαριστώ, Άννα. Σίγουρα θα το κάνω αυτό. Παρεμπιπτόντως, έχετε συμβουλές ή συστάσεις για την αποτελεσματική χρήση του Facebook? Μια συμβουλή είναι να ελέγξετε τις ρυθμίσεις απορρίτου σας για να ελέγξετε ποιος μπορεί να δει τις αναρτήσεις και τα προσωπικά σας στοιχεία. Είναι επίσης σημαντικό να προσέχετε τι μοιράζεστε στο διαδίκτυο. Αυτή είναι καλή συμβουλή. Το απόρριτο και η ασφάλεια στο διαδίκτυο είναι σίγουρα σημαντικά ζητήματα. Απολύτως. Είναι πάντα καλή ιδέα να είστε προσεκτικοί και να γνωρίζετε τις πληροφορίες που μοιράζεστε στις πλατφόρμες κοινωνικών μέσων. Θα το έχω αυτό στο μυαλό μου. Ευχαριστώ για τις συμβουλές, Άννα. Είσαι ευπρόσδεκτος, Τζον. Εάν έχετε οποιασδήποτε ερωτήσεις ή χρειάζεστε βοήθεια με οτιδήποτε στο Facebook, μην διστάσετε να με ρωτήσετε. Το εκτιμώ αυτό, Άννα. Σίγουρα θα επικοινωνήσω αν χρειαστώ βοήθεια. Ευχαριστώ. Κανένα πρόβλημα, Τζον. Απολαύστε το χρόνο σας στο Facebook και διασκεδάστε συνδέοντας με φίλους. Μάθημα 10. Γνωρίζατε ότι τα μήλα είναι υπέροχα για την υγεία μας. Άννα, ξέρατε ότι τα μήλα είναι υπέροχα για την υγεία μας? Αλήθεια, δεν το ήξερα αυτό. Τι κάνει τα μήλα τόσο υγιή? Λοιπόν, τα μήλα είναι γεμάτα με φυτικές ίνες, βιταμίνες και αντιοξυδοτικά. Μπορούν να βοηθήσουν στη βελτίωση της πέψης και στην ενίσχυση του ανοσοποιητικού μας συστήματος. Αυτό είναι εντυπωσιακό. Πάντα πίστευα ότι τα μήλα ήταν απλά ένα νόστιμο σνακ. Είναι πράγματι νόστιμα, αλλά έχουν επίσης πολλά ωφέλη για την υγεία. Η τακτική κατανάλωση μήλων μπορεί να συμβάλλει σε έναν υγιεινό τρόπο ζωής. Χαίρομαι που το ξέρω. Σίγουρα θα αρχίσω να συμπεριλαμβάνω περισσότερα μήλα στη διατροφή μου. Πολύ καλή ιδέα, Άννα. Μπορείτε να τα απολαύσετε ως σνακ ή να τα προσθέσετε σε σαλάτες και σμούδις. Υπάρχουν συγκεκριμένοι τύποι μήλων που θεωρούνται πιο υγιεινά. Γενικά, όλες οι ποικιλίες μήλων είναι θρεπτικές. Ωστόσο, μερικά δημοφιλή που είναι γνωστά για τα ωφέλη τους για την υγεία περιλαμβάνουν τα μήλα Granny Smith και Pink Lady. Θα το έχω κατά νου όταν ψωνίζω μήλα. Είναι υπέροχο να έχεις επιλογές. Απολύτως. Και θυμηθείτε, η κατανάλωση ολόκληρου του μήλου, συμπεριλαμβανομένου του δέρματος, παρέχει τα μέγιστα θρεπτικά ωφέλη. Σημειώνεται. Θα φροντίσω να φάω και το δέρμα. Υπάρχουν άλλα ωφέλη για την υγεία των μήλων. Ναι, τα μήλα είναι γνωστό ότι βοηθούν στη μείωση της χολυστερόλης και μειώνουν τον κίνδυνο καρδιακών παθήσεων. Μπορούν επίσης να βοηθήσουν στη διαχείριση βάρους λόγω της υψηλής περιεκτικότητάς τους σε φυτικές ίνες. Αυτό είναι φανταστικό. Φαίνεται ότι τα μήλα είναι μια σούπερ τροφή από μόνη της. Σίγουρα είναι. Επιπλέον, είναι ένα βολικό και φορητό σνακ, καθιστώντας το εύκολο να ενσωματωθούν στην καθημερινή μας ρουτίνα. Είμαι ενθουσιασμένος που αρχίζω να ενσωματώνω περισσότερα μήλα στη διατροφή μου. Ευχαριστώ που μοιραστήκατε αυτές τις πολύτιμες πληροφορίες, Τζον. Είσαι ευπρόσδεκτη, Άννα. Χαίρομαι που μπορούσα να μοιραστώ μαζί σας τα ωφέλη των μήλων. Ας απολαύσουμε και οι δύο τα ωφέλη για την υγεία αυτού του υπέροχου φρούτου.
Σίγουρα, Τζον. Εδώ είναι ένας πιο υγιεινός τρόπος ζωής με μήλα. Στην υγεία σου, Άννα.